Λοιπόν, φιλαράκια μου, θα κάνουμε, εμένα μου αρέσουν τα κολοκυθάκια πολύ, όπως και να είναι μαγειρεμένα, και αυγολέμονο γεμιστά και τηγανιτά. Και τηγανιτά απλά, όπως τα φτιάχναμε παλιά, τα κόβουμε στρογγυλά, τσικ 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 το έτσι, βάζουμε λάδι, τα αφήνουμε, το κολοκυθάκι δεν χρειάζεται, έχει πολύ τηγάνισμα και τρώγεται. Βάζουμε λίγο ρίγανη, αλάτι και σκορδάκι και το τρώμε. Εγώ τώρα όμως θα κάνουμε και με κουρκούτι, παίρνει πάρα πολύ λάδι όμως. Και τώρα εγώ θα κάνω αυτά εδώ σαν μπαστούνάκια. Παίρνω το κολοκυθάκι, το ξύνω λίγο με ένα μαχαίρι και μετά το κόβω έτσι όπως το βλέπετε, βάζω αλατάκι, το αφήνω λίγη ώρα και μετά εδώ έχω αλεύρι κανονικό. Έχω βάλει και ψηλό σιμιγδάλι, αν είχα το κανονικό το αλεύρι καλαμποκάλευρο δεν είχα να βάλω, έβαλα ψηλό σιμιγδάλι και λίγο αλάτι επίσης και μετά θα τα βάλω τα μπαστούνάκια μου εκεί μέσα και μετά στο λάδι που θα το αφήσω να κάψει και θα τα τηγανίσω. Βάζουμε αλάτι, ανακατεύουμε, αφήνουμε ένα δεκάλεπτο και λιγότερο ίσως και συνεχίζουμε μετά με το τηγάνισμα. Έχουμε αλευρώσει τα κολοκυθάκια και τα βάζουμε μέσα να τηγανιστούν. Ανάλογα τι σκεύος έχετε, εγώ τα έβαλα σε ένα μικρό σκεύος γιατί δεν είναι για πολλά άτομα και με βολεύει αυτό. Εδώ είμαστε, όχι αλλού να δείχνετε. Έχουν ροδίσει και τα βάζω σε ένα προφητικό χαρτί. Ωραία. Και συνεχίζω με τα υπόλοιπα. Είναι πολύ εύκολα εννοείται και διαφορετικά τρώγονται τα πέρες και με τα χέρια σου. Να τα πλύνετε τα χέρια σας. Θα σας μαλώσω αν δεν τα πλένετε. Και αφήνουμε να γίνονται και αυτά. Και δεύτερη παρτίδα. Τραγανά. Η πρώτη παρτίδα λιγόστεψε γιατί έχω φάει ήδη. Προσοχή. Να παιδιά. Να το. Τέλειο. Για όσους τρώνε κολοκυθάκια. Εγώ νομίζω τέτοια κολοκυθάκια όλοι τρώνε. Και θα βάλω και τα τελευταία μου. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε πάνω ριγανίτσα. Αλλά εγώ δεν θέλω να βάλω τίποτα. Μόνο το αλατάκι που έχουν, το λάδι και είμαστε ok. Και έτοιμα είναι. Τραγανά, νόστιμα. Είναι που έχει το αλεύρι και το σιμιγδάλι. Το σιμιγδάλι τα κάνει πολύ τραγανά. Τρώγεται και με τζατζικάκι, συγγνώμη που μιλάω και μασάω. Δεν θα το ξανακάνω. Με ένα πολύ ωραίο τζατζικάκι μιλάμε μουρλιά. Καλή μας όρεξη και φιλάκια πολλά.